Foste kuknasto kentro ti seksetra στον Σίμον. Είδα να ανεβαίνει από την Άβυσσο. Το θηρίο που είδα ήταν όμοιο προς άνθρωπο. Τα χνότα του βρωμούσαν απ' την πείνα, αλλά στα πόδια του φορούσε Τίμπερλαν. Και είχε στα χέρια 15 δαχτυλίδια και χρυσούν ορολόγιον Ρόλεξ. Στο μικρό δαχτυλάκι του δεξιού του χεριού είχε νυχάκι 6 πόντους και από το λαιμό του κρέμονταν 10 κιλά. Και είχε σημάδι χαραγμένο στο πρόσωπό του, ώστε να μην μπορεί κανείς να το μπερδέψει με άλλο. Δηλαδή το όνομα του θηρίου, ένα όνομα μυστήριο. Έλληνας. Είμαι που λες σαραγμένος στον ακάλυπτο και πίνω το φραπεδάκι μου με τις 18 ζαχαρίνες, ε! Σαράσπρα ποντικοκούραδα. Καρφωμένος στο Μέγα Τσάνελ ο δικός σου, Falcon Χέστ, Λευτέρης Πανταζής και Λιάνα Γανέλη. Ηλεκτρική μας ασγέρα από τη μία μπάντα και από την άλλη η δικιά σου να μου πιπηλάει το δάχτυλο, δικέ μου. Σκέτη αφασία, ταραχή ρε παιδί μου, πώς το λένε. Θέλω να πέφτει χιόνι όταν ξανάρθεις κι εγώ να έχω πλανιάσει από νωρίς. Έτσι και ρίξει χιόνι στην Ελλάδα, την πέφτουν όλοι από νωρίς, ρε παιδί μου. Και τι να σου κάνουν οι άνθρωποι, ρε παιδί μου, που πέφτει ο ρελές στη Μεγαλόπολη και ψάχνουν για κερί στο Κολωνάκι. Κι άντε να μείνεις κλεισμένος στον ανελκυστήρ 2 ώρες, περικαλώ. Καθότι να πούμε πληθώρα περιστατικών και που να προλάβει άμεσος επέμβασης που έχει να βγάλει και το ζολότα από το Δούναβι. Τι γκάιλες κι αυτός με το γεροντάκι, ρε παιδί μου, να τη βρίσκει με μακροβούτια στα παγάκια. Εδώ οι μουρμούρες κι οι μπακαλιάροι την κοπανάνε για να μην τους φύγουν τα λέπια και ο δικός σου βουτάει κάθε μέρα να πιάσει σταυρό. Δε γαμίς, οδηγάω και σε σκέφτομαι. Κι εκεί που πάει να μου γλαρώσει το βλέφαρο, τσακ, βλέπω στο γυαλί το δικό σου με τη δικιά σου να τον πηγαίνει στράτα, στρατούλα και τρελαίνομαι, δικέ μου. Βγήκα από την πρίζα, ρε παιδί μου, και ραυνώ σε Ερυθρέα. Είδες ο δικός σου, δικέ μου, που τη στεφανώθηκε, μου λέει, δικιά σου. Τι εννοείς, μωρή χαμούρα, της λέω. Τίποτα, Βασίλη, μου λέει. Οι ερώτες κάποτε πρέπει να έχουν αίσιον τέλος. Μέσα, μωρή, της λέω. Αλλά τράβα τώρα να φέρεις από το ψυγείο το ταψί με τις τουλούμπες και τα κουρκουμπίνια. Ποτέ δεν θα μίλαγε έτσι ο Ανδρέας στη Μιμή, Βασίλη, μου λέει, δικιά σου. Και συμφιλιάζομαι, δικέ μου, ε. Χτύπησα 22 πίεση, ρε παιδί μου. Μου ξυλώθηκε, ρε παιδάκι μου, καβάλωσα. Άδειασα, ρε παιδάκι μου, μου χύθηκε σούπα από το πιάτο. Τι είπες, μωρή κότα, της λέω, και της ρίχνω την μπούφλα της, που θα συγκρίνεις το Βασίλη με μαραμένο άνηθο. Αφού ο Ανδρέας είναι το ιδαλμά σου, Βασίλη, μου λέει. Ήταν, μωρή, της λέω. Ο διατητής σφύριξε τη λήξη και ότι γράφει το φίλο αγώνος. Δεν κατάλαβα, μου λέει. Κακός, της λέω, έπρεπε να καταλάβεις. Ο Βασίλης δεν τρώει λαχανοτολμάδες. Πέμπτο φάουλ και τράβα στον μπάγκο με τις πετσέτες. Γιατί ο Βασίλης είναι ζωρό, χτυπάει και φεύγει. Δεν το παίζει μου τζοψίρα. Δεν βάζει, ρε παιδί μου, χαβαλέ στεφάνι ο Βασίλης. Άπαξ και έβαλε στεφάνι ο δικός μου, μου γύρισε το χτάρι ανάποδα. Του κόβω να μου κι εγώ την επιχορήγηση και άστο να τραβιέται την Κυριακή να σφραγίσει τα εισιτήρια. Δεν τον πάω άλλο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, Βασίλη, μου λέει το βλήτο, δεν θα ψηφίσει ξανά, Ανδρέα. Όχι, γαμώ το ξεστάβρι μου, τη λέω. Μέχρι Πασόκ ψηφίζω πούστης, αλλά τον Παπανδρέου δεν τον ξαναψηφίζω. Μου την έσπασε ο Καριόλης. Χάθηκε ο κόσμος να φάει σκέτο το μουσμουλο. Έπρεπε ο πούστης να καταπιεί και το κουκούτσι.